Έλα, τι είναι. Σε βάρκα είμαστε, είναι αεροπλάνο εδώ. Με αυτό ψαρεύω. Με αυτό ψαρεύω. Όντως. Ναι, ναι, ναι. Εδώ τι θα γίνει σήμερα, κοίτα εδώ. Πού πάμε ρε, Αφρική. Ρε που χρομπλέξε πρωί. Για πάμε, για προχωράμε σιγά σιγά. Άντε λίγο. Πρωινό. Πρωινό. Όπο φίλε. Γεια σου ρε Λουίζα. Δυνατό, για πάμε. Πάμε να πάρουμε δύναμη γιατί σε λίγο αρχίζουν τα όργανα. Κάνει κολπακιά. Δεν είναι το τσίκο, το χαρώ. Πήρε καλά. Το πρώτο. Τη μεγαλύτερη συνεχώς γιατί νομίζω δεν είναι χρησιμοποιημένη καλά. Δεν μένω καλά. Τι φούσκα. Αν έχει πιάσει καλά. Μπράβο Παναγιώτη. Δυνατό ψάρι. Δυνατό ψάρι. Το ακούσα, Άκουσες τα φρένα, Με το σπιρτόκουτο. Όχι, τσάουσα. Μεγαλύτερη συνεχώς γιατί νομίζω δεν είναι χρησιμοποιημένη. Δεν είναι πιασμένο καλά. Τι φούσκα είναι. Τι έγινε Πανέα? Πώς πάει? Καλά ρε. Τι καλά? Όπως ήταν εδώ, έχει καλαμάρια. Τα καλαμάρια δεν ήταν μαζί. Λάθος, έτσι, άρα με τίποτα να πάρει, έτσι. Λάθος, γιατί. Καλά με αυτό πρέπει να φτάσει. Να το ψάξω. Τι κάνει εδώ? Τι κάνει εδώ? Κάτι μανάκι σου λέει να φυλάμε. Όψα της... Ωραίος. Ωραίο. Είσαι ωραίος και μετά Παναγιώτη, για πάμε εδώ. Πού είσαι? Εδώ είσαι απέναντι, Παναγιώτη. Είσαι απέναντι και είσαι ωραίος και μετράς. Βγάζουμε. Εδώ τώρα παίχτηκε καλό φαγό. Τα μόριγκεν δεν συγχωράνε, δεν ξέρω αν το βλέπεις. Όπου τον πιάσει, τραβάς και την πάντα της προκοπής εδώ πέρα ή τραβάς ό,τι να είναι? Όχι ρε. Έξω. Από χίτσα θα τη χρειαστούμε ρε φιλάρμο. Προσπάθησες όσο μπορείς να μην παίρνεις από εδώ την πλευρά της στεριάς, κατάλαβες σου. Κατάλαβα, κυρία μου, κατάλαβα. Έλα από εδώ ρε, για να μην παίρνεις για τη στεριά σου. Λέω, συνανεχθούμε. Φάει το ή. Αμολύθηκε δίκτυο. Σου Παπανέα, όλα έγιναν. Εγώ σου είπα.
πριν παγώσουμε τα ψάρια. Είναι. Είναι. Πάρε εδώ και φεύγω κατευθείαν. Μπράβο. Σιγά βρε. Μόνο εμείς και οι Ιταλοί. Εσύ και ο Αντώνελο Σαλβί ρε. Μόνο. Στήρα πάλι. Μάλλον. Κοίτα τι έγινε από κάτω Παναγιώτη. Για δες λίγο σε παρακαλώ. Πάρα πολύ. Θα είναι γερό ψάρι. Καλό ψάρι. Πάνω από 4. Ευτυχώς το έχω αφήσει. Πού πας χωρίς μπλούζα Παύλος Παυλίδης? Τώρα θα τη βάλω ρε μάλακα. Τι να βάλεις τώρα? Πω. Ροφός. Προφώς. Ελευθέρος. Το είπες και το κάνεις. Πάρε ακόμα και τον ελευθερώσουμε. Το κρυπ. Για πάρε πόδι. Έλα. Φέρουμε το καλάμι και πιάστον. Άστον. Μπράβο Πανέα. Μπράβο σου. Από κάτω πιάστη. Μπράβο σου. Βάλε τον καλά. Από εδώ. Εκεί. Άστον επάνω στο χειριστήριο της Άγκυρας να δούμε αν είναι αδιάδροχο. Για περίμενε. Να σε κάνω διπλοκάμερο, δώσ' μου ένα λεπτό. Μαλάκα, πρώτος μου φως. Για να σε δω. Πάμε. Φέρε τον πιο εδώ να τον βλέπω. Εκεί είσαι. Πάμε. Άστον, κόχα. Θα στρίψει. Μη μου πεις. Για ακού να δω λίγο. Μπράβο ρε Πανέα. Μπράβο σου ρε. Μπράβο σου ρε φίλε. Ό,τι καλύτερο. Μπράβο σου ρε φίλε. Τι κάνουμε εδώ? Καθαρίζουμε ψαράκι. Είναι πάγκρους, Πάγκρους. Και εσύ αν κατάλαβα την μυρωδία πρέπει να καθαρίζεις κρεμμύδι. Κρεμμυδάκι. Να σε ρωτήσω, πατάτες ξέρεις να καθαρίζεις? Όχι. Για να δω. Έτσι. Εδώ έχει πάρει βράση ήδη το νεράκι, για να δούμε. Πολύ ωραία. Έγινε μαύρη, πλάκωσε. Παναγιώτη. Για βάλε ρε Παναγιώτης που ξέρεις τα κόλπα εδώ, τα μαγειρικά. Το πάρτι που θα γίνει νομίζω θεϊκό. Θα τα αφήσουμε να βράσει 20 λεπτάκια, ούτε, ίσως και λιγότερο, θα το βγάλουμε και να μείνουν οι πατατούλες μετά. Εδώ είμαστε δίπλα στη στεριά, αλλά βέβαια είναι μαύριλα. Πλάκωσε. Δεν φαίνεται τίποτα. Μια χαρά. Να δούμε μέσα εδώ πέρα τι γίνεται ρε Παναγιώτη. Εδώ θα κοιμηθούμε κιόλας εμείς. Ναι. Μήπως πρέπει να το σουλουπώσουμε λιγάκι, Είναι το μόνο σίγουρο. Είναι το μόνο σίγουρο. Έλα. Και εδώ πέρα. Έτοιμη σχεδόν. Πάμε δυνατά. Σε 5 λεπτά τρώμε. Σε 5 λεπτά έχουμε φάει ήδη. Τελείωνε. Όπα, σεντονάκι. Πού είσαι? Έλα γιατί αύριο μας βλέπω να κοιμόμαστε με το καλάμι στο χέρι. Γιατί σε βλέπω αύριο να το κρατάς και να σε ξυπνάει μόνο το τσιμπάει. Άμα δεν τσιμπήσει δεν μπορεί να ξυπνήσεις καν. Σίγουρα. Τι έχασες, τι ψάχνεις? Τι μαξιλαράκι. Το πατάς με το χέρι. Τι μαξιλαράκι, που με έφτιαξες. Τελείωνε, σε λίγο έχει συσκότηση. Σβήνουν τα φώτα. Να σου πω. Κοιμόμαστε ένα μισάωρο. Μισή ώρα και πάμε για θράψαλα. Ένα μισάωράκι. Γιατί ρε? Θα σου πω, μαζί με αυτό εδώ θα κοιμηθώ.
Για το μαξιλάρι. Ξέρω να σας πω, πρόσεξε τα αγκίστια που ξαπλώσεις. Βάδε εκεί πάνω κάπου, μωρέ. Ωραία, ευχαριστώ. Είσαι αδερφός. Ευτυχώς έχουμε βγάλει τα καλά μια έξω, δεν λες. Πάλι καλά. Πάλι καλά. Δείξε μου τα αξεσουάρ. Αυτό από πίσω, από πίσω. Πίσω. Το αεροδρομίου. Πού είσαι, ρε μάλε. Για να κοιμάσαι όρθιος. Έτσι με το χαλάμι αύριο θα κοιμάμαι. Τι θα κάνεις. Υπάρχουν πολλοί. Είναι κουρασμένοι τα παιδιά σε ρία από δουλειά. Δεν το χρησιμοποιήσω. Δεν χρησιμοποιείται από το πουθενά αλλού. Όχι, μόνο. Μοιάζει λίγο. Έχει ζώγα και άμα δεν χτυπάει, ρίχνει έναν ύπνο. Όταν χτυπήσει, όρθιος. Κατευθείαν. Λοιπόν, τι ώρα είναι, κάτσε να σου πω μισό λεπτό. 10. Θα κοιμηθούμε μέχρι τις 11 και 5 και μετά για θράψαλα. Θράψαλα. Μέσα. Θα έχει εδώ. Θα έχει. Ναι. Μην βρίζεις ρε πάλι ρε. Λες και το κάνεις επίτηδες να πιάνω την κάμερα να βρήσεις. Ρε τι πάθαμε βρε πρωί. Σαν να μην πέρασε μισή ώρα που κοιμηθήκαμε. Σαν τσουβάλια μέσα. Άντε φτιάξε ένα καφέ να τελειώνει. Γλυκό είπες, Εδώ δεν έχουμε σήμα για τα κινητά και πιάνει ραδιόφωνο. Δεν φαίνεται και τίποτα έξω να βλέπαμε λίγο στεριά. Δεύτερη μέρα. Θα πάει ο πλάνος. Βουή σήμερα. Καφεδάκι εδώ. Το Πανέας έχει ξεκινήσει πρωί-πρωί. Πρωί-πρωί. Σου λέω μην την κλείσεις για να ξαναχτυπήσει, εσύ δεν ακούς. Το μικρό. Δεν είναι κακό, δεν είναι κακό, απλά είναι πιο μικρό. Πιο μικρό, δεν θα ρίξω. Και δεν ρίχνεις. Θα ρίξω το καμπουράκι. Όχι μόνο, τη σουπίτσα βάλε, μια και καλή. Ναι, η στάλασσα, γιατί. Δεν την έχω στάλασσα. Αν δεν την έχεις, άσε, ρίξω το καμπούρα του. Έλα, άσε το, μη με... Κάντε λίγο, ένα τσάρι. Ρε, δεν μας αφήνει ο άνθρωπος να ψαρέψουμε, ρε. Έρχεται εδώ, έρχεται εκεί. Με καλό άρθρο, μέσα πριν. Καλά, γιατί. Έλα, ρε, καμία σχέση, εδώ παίρνε φρένα, ρε. Καλό ψάχνει. Καλό. Τι. Εδώ ωραία, μας φτιάξει σακούλες, μπαλαδοκαθετές, σαρδέλες. Ό,τι πρέπει, όλα μαζί. Τι χεράτο, όχι ηλεκτρικό. Χεράτο, χεράτο. Εδώ την βάλω την μπαλαδοκαθετή, στο Game Type. Τώρα θα δω, άμα το δω ότι είναι περίεργο. Τσαρούσι. Να ξεχάστηκα με το δήμα να το άλλο και βάλα το λόγο. Ωραίο, Θα απαντήσω. Σήκωσε. Δεν πρόλαβες, Ωραίο, Ωραίο. Πασταρδάκι μου, πασταρδάκι μου. Να σε μάθω εγώ να συμπεριφέρεσαι. Κάνε μπροστά, γιατί.
βγάλω την κάμερα έτσι, να μην το χάσεις, για να στραβήξω. Εντάξει. Τι έχουμε? Λες εδώ τα ψάρια, πώς το λέγες, δεν χτυπάνε στο πλάνο. Γιατί ρε, επειδή είναι ψαρεμένο? Οι μάγκες πιάνουν ψάρια στα ψαρεμένα. Στα σακούλα. Στα σακούλα. Ναι. Εντάξει, να είναι καλή σακούλα, να τη χρησιμοποιήσουμε τουλάχιστον. Έχεις πιάσει κανένα βλάχο? Τι έχεις πιάσει ρε Παναγιώτη? Όσοι δεν είναι σίγουρα. Αλλά θα με χταπόδι. Ξέρω εγώ τι έχεις κάνει. Τι έκανες πάλι? Καμία μεγάλη σκορπίνα. Αλλά με πήρε ψηλά σου πατέρα. Άμα είναι σκορπίνα θα είναι γίγας. Ξέρεις τη σκορπίνα τη γίγας? Κόκκινο δεν είναι πάντως. Κόκκινο δεν είναι? Όχι, όχι, κόκκινο δεν είναι σίγουρα. Μου είσαι εμπιστοσύνη. Σου έχω τρελή, τυφλή. Διότι θέλω να έχει κεφάλι και ουρά. Και να μην είναι από αυτά που δαγκώνουν όταν τα φέρνεις κοντά στη βάρκα. Και κάποιοι τα σκοτώνουν με ξύδι και κάποιοι τα ελευθερώνουν. Αυτό θέλω. Γίνεται? Τώρα αν ανέβηκε αυτό ρε φίλε, ανέβηκε ψηλά σου λέω. Ανέβηκε ψηλά? Όχι, δεν είναι σήμερα. Σου λέω δεν είναι έφαγε. Δεν είναι πολλά. Έχει λίγο πόνιμα, Πόνιμα, εντάξει. Κοντεύεις, τι κάνεις? Λαχάκι θα σημαίνει. Πάει και βγαίνει και έξω πολύ. Τι έχεις πιάσει Παναγιώτη? Τι θα γίνει, θα το δούμε καμιά φορά? Λαχάκι. Και ωραίο. Είναι καλά φτιαγμένο. Καλά. Ναι, φοβάσαι να φύγει? Πού να πάει? Πού να πάει το καψέρο? Α, είναι από το πλάι πιάσαμε γι' αυτό ρε, μην το φοβάσαι, δεν πάει πουθενά. Μπράβο ρε Παναγιώτη. Πώς το πες? Εδώ δεν τσιμπάνε στο πλάνο. Έτσι είπες? Έτσι είπα. Είπες έτσι? Είπα. Ωραίο ψάρι. Παναγιώτη, γυρίζουμε. Γυρίζουμε για να ξαναφύγουμε. Χόρτασες, 2 μερούλες. Την άλλη εβδομάδα ξαναφύγουμε. Μέσα. Ναωτήρια ακόμα τώρα που είχε φτάρια. Λοιπόν, επιστροφή Ερμιώνη, έχουμε φύγει από προχθές στις 5 η ώρα το πρωί.